Κύριε Θεοσημών, το παιδί του Πατριάρχου Ανδράσου του Ευτήσεων και Μεσοποταμίας τελειωμένου της Βέσης του Κυρίου Αυτού Ισραήλ του Νέκα και οι δολιστικές δουλεύσεις του Ευρωπαϊκής της κατεδάς την γενεά και γενεά τους εγκρετούς σου
Amen.
εμάς την παράδοση του μήνου. Μάθαμε ζωία με την εθνία των ευρωπαϊκών πίσω. Και ανοίξτε εμάς πάνω στον Ευαγγελέζιο και μέσα στην Ευαγγελέζιο. Δια σήμερα την ενία στήλια να αναλύσει τον ανάμουν της εις παρουσίας Χριστός αληθινός Θεός ημών και στρεβείς των ανάμουν της ακτινητούς του Ευρωπαϊκά και κι εσείς του ποινίου και εδώς από αυτήν την προδόμη του Χριστού Ιωάννη των Αγίων Θεοσφέτων Βασιλέων και εις Αποστόλων Κωνσταντίνου και Ελένης του Αγίου Μεγαλομάρτυρος Προκοπίου και πάνω των Αγίων Ελένης Χριστός και εμάς ως Ελλάδος του Φιλάνθρωπος. Και εκεί βρίσκονται παιδιά. Σήμερα στο κέντρο του ναού βρίσκονται δύο παιδιά του Χριστού, δύο παιδιά της Εκκλησίας, ο Μιχαήλ και η Σοφία. Και όλοι εμείς έχουμε σήμερα με πολύ χαρά και συγκίνηση, έχουμε στείλει τα βήματά μας εδώ στον ναό, το Αγίου του Νέου Προδρόμου, για να συμπληρώσουμε με την παρουσία μας την χαρά τους, όπως ο Χριστός εσυμβίωσε την χαρά μας στον γάμο της Κανά της Γαλιλαίας, όταν ειστερήθηκαν έναν υλικό αγαθό το κρασί, ο Χριστός τους το έδωσε και να είστε να προφηθούν. Εμείς είμαστε εδώ για να δώσουμε την καρδιά μας, την προσευχή μας, την αγάπη μας, για χάρη την χάρη της Σοφίας και να παρακαλέσουμε τον Θεό να στείλει την ευλογία και την χάρη του και να τους σκεπάσει με την αγάπη του. Σήμερα ο Μιχάλης και η Σοφία στέκονται στο μέσο του ναού, όπως λένε πάντοτε, σαν δύο βασιλόπουλα, σαν δύο πρίγκιπες, παιδιά του βασιλέως του Θεού. Και κληρονόμοι του αυτού είναι παιδιά του, και η κληρονομία του Θεού δεν είναι σπίτια και λεφτά, αλλά είναι ο παράδεισος του βασιλέου. Έτσι ο Μιχάλης κρατά από το χέρι του γυναίκα του Χριστού Σιμώνα του Σοφία, και η Σοφία τον άγγελα του στον Μιχάλη για να μας δείξουν εσωτερικά την εσωτερική τους διάθεση, να είναι μαζί ενωμένοι σε αυτόν τον κόσμο. Ο γάμος δεν είναι εύκολη υπόθεση, είναι μια δύσκολη υπόθεση. Είναι μια παλέστρα, ένα σπάνια που μέσα οι άνθρωποι, οι δύο άνθρωποι αγωνίζονται με πολύ δυσκολία. Γιατί δεν είναι όμοι ενδιαφέρον, αλλά ο έρωτας και η αγάπη ακριβώς χωρίζονται στην διαφορά. Γιατί δεν μπορείς να αγαπήσεις κάτι που είσαι εσύ, αλλά να πας κάτι που διαφέρει από εσένα. Έτσι ο Μιχάλης θα βλέπει διαφορές στη Σοφία, αλλά θα τις σκεπάσει με την αγάπη και θα καταλαβαίνει ότι είναι το τέλος της ίστηρος με τη γυναίκα και με τις δικές της αδυναμίες. Και η Σοφία θα βλέπει τον άγγελα να σε προσκυρίσει, θα του δίνει, θα τον ενισχύει εκείνη τη στιγμή που προβλέπει να αγγίσει, που θα πρέπει θάρρος μαζί της να προχωρούν στα δύσκολα, αλλά θα ζήσουν και ευλογημένα και χαρούμενα. Όμως όλα αυτά θα κατευθύνονται προς τον ένα και μοναδικό σκοπό του γάμου, που είναι η σωτηρία τους. Αυτόν η αγάπη τους δεν είναι μια αγάπη με λήξη, αλλά είναι μια αγάπη που δεν έχει λήξη. Κάνουν πολλές υπομονές. Ζευκόμαστε να μάθουμε ένα στον άλλο. Ζευκόμαστε να ζήσουμε ελεύθερες από τον κόσμο. Και ιδιαίτερα ο Θεός να τους αξιώσει της αιωνίου του τελευταίου χαράς να εισέλθουν στον παράδεισο και να ζήσουν στην βασιλεία του ουρανού. Να ζήσετε και ο Θεός να σε βάζει πάνω. Η επόμενα και τα παιδιά του Κύριου Χριστέ. Amen.
Solamente está quitando hoy. Mira usted, solamente está quitando hoy. ¿Por qué intenta? Solamente está quitando hoy. La guida se mete en